Ξεκινά η εβδομάδα, η Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Κινητικότητας. Αυτή η εβδομάδα είναι σε όλες τις ευρωπαϊκές πόλεις, δεν είναι μόνο στην Τρίπολη. Έχει γίνει και στο παρελθόν, από ό,τι γνωρίζω από τις προηγούμενες δημοτικές αρχές. Και φέτος αποφασίσαμε να κάνουμε το ίδιο. Σήμερα είναι η πρώτη μέρα περπάτημα. Αύριο έχουμε την ποδηλατάδα, αλλά από ό,τι βλέπω όμως σήμερα λίγο ο κόσμος δεν έχει έρθει ακόμη. Θα περιμένουμε λίγο. Μεθαύριο έχουμε μια ωραία εκδήλωση για τα παιδιά, ζωγραφική, εδώ στο Μαλλιαροπούλιο, για τα ανήπια. Θα έχουμε μια... Την ποδηλατάδα αύριο. Η ποδηλατάδα αύριο, επειδή θα είναι στις 5 η ώρα και θα ξεκινήσει εδώ από το Μαλλιαροπούλιο. Καλό είναι να έρθουν όλοι, αξίζει τον κόπο, γιατί έχει σχέση όχι μόνο με την αναγνώριση των προβλημάτων της πόλης μας, αλλά και στο να χρησιμοποιούμε πολύ πιο εύκολα το ποδήλατο, είτε ηλεκτροκίνητο μέσω, τα ηλεκτρικά ποδήλατα, είτε το περπάτημά μας για τον καθαρό μας αέρα, αλλά περισσότερο όμως να γνωρίσουμε και τα προβλήματα της πόλης μας. Με το περπατώντας θα τα γνωρίσουμε καλύτερα και ίσως και περισσότερο και η αμαία, γιατί για αυτούς η Τρίπολη, νομίζω από ό,τι βλέπω, δεν έχει τόσο καλές προσβάσεις στον αμαίας όπου χρειάζεται. Άρα οι επόμενες εκδηλώσεις είναι και μια αφορμή να συζητήσετε με τον κόσμο της Τρίπολης, να σας δώσουν ιδέες, να σας αναφέρουν τα προβλήματα, έτσι ώστε να γίνει καλύτερη πόλη στην πρόσβαση ποδηλάτου και πεζών. Όχι μόνο αυτό, αλλά πρώτα τον κόσμο αυτόν, όλων του Δήμου Τρίπολης, το θέλουμε δίπλα μας, να μας συμβουλεύει, να παίρνουμε τις απόψεις του. Έχουμε όλοι κάτι να δώσουμε στον Δήμο μας. Δεν είναι μόνο οι αντιδήμαρχοι και ο Δήμαρχος, αν δεν έχουμε δίπλα μας όλο τον κόσμο της Τρίπολης και των περιοχών και των γύρω περιοχών της πόλης μας, δηλαδή των χωριών.